έχει όμως άραγε η κρέπα μέσα? Κάντε ένα subscribe πρώτα. Τι λέτε να έχει άραγε η κρέπα? Παρακαλώ, η κρέπα. Μαλάκα, δεν υπάρχει. Δεν σας κάνω πλάκα. Εδώ μέσα είναι κρέπα, έτσι. Παίζει να είναι γύρω στα 6 κιλά, ξέρω εγώ. Δεν παίζει αλλιώς. Λοιπόν, για να δούμε. Ήρθε η ώρα της αλήθειας. Τι να έχεις άραγε εδώ μέσα? What? Τι είναι αυτό? Μαλάκα, που το έκαναν αυτό? Στο φούρνο. Τώρα δεν ξέρω αν έχω υδρώσει από τη ζέστη ή αν έχω υδρώσει επειδή είναι τόσο γαμάτο. Είστε έτοιμοι να σας το δείξω? Αυτό είναι η κρέπα. Βλέπετε, αυτό είναι κρέπα. Βλέπετε το κεφάλι μου με την κρέπα? Μαλακής, δεν υπάρχει ρε μα πώς θα το φάω αυτό? Δεν έχω μαχαιροπύρουνο. Επιπλέον ρε μαλάκες, για πείτε μου λίγο κάτι. Όσοι τρώτε ρε μαλάκα την κρέπα με μαχαιροπύρουνο ή την τρώτε ανάποδα, ή στο πούτσο τραβάτε ρε μαλάκες, πάτε καλά. Η κρέπα είναι για να το τρως με τα χέρια, όχι με μαχαιροπύρουνο. Τι είναι βρε μαλάκα, μπριζόλα? Κανονικά ούτε αυτό με μαχαιροπύρουνο τρώγεται. Ούτε με τα χέρια όμως. Αυτό τρώγεται με σπάτουλες. Τεράστιες έτσι που βγάζει τα ψητά από το φούρνο, τέτοιες. Όπως και να έχει όμως, για να σας πω εσάς που τρώτε με μαχαιροπύρουνο, τη γαμημένη κρέπα, θέλω να σας την πω σήμερα. Θα φάω αυτίνα με τα χέρια, μαλάκες. Μαλάκα το έκανα. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα είναι σωστή κρέπα. Δεν ξέρω από πού να δαγκώσω ρε μαλάκες. Λοιπόν, πάμε. Ναι! Ναι ρε φίλε! Τι μαλακία έβαλα μέσα ρε. Πρέπει να έχω βάλει κάτι με μελιτζάνα. Ιου. Από αυτή τη μεριά δεν είναι ωραίο. Έχει κάτι περίεργο. Από αυτή τη μεριά είναι... Δεν υπάρχει. Μαλακά είναι σαν το παιδί μου. Το είδατε έτσι. Έκανα 3-4 δαγκονιές και έχω σκάσει ρε μαλακά. Δεν μπορώ. Που έχω καταντήσει ρε μαλακά. Έχω σκάσει. Και δεν ξέρω να